Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, και πάλι στην βεράντα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω πετιμέζι από φραγκόσικα. Υπέροχο, φανταστικό. Έκαμες μας και χθες και έβα μαρμελάδα και πετιμέζι. Και πετιμέζι, και σήμερα θα το φτιάξω, να το δείξω σε εσάς, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Υπάρχουν πάρα πολλά παπουτσόσικα παντού. Που δεν τα μαζεύει ο κόσμος. Ακριβώς. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και πάνω στο ψωμί μας. Επίσης μπορεί να γίνει ρόφημα και να ρεωθεί με νερό. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, να το βάλουμε απάνω από τη μυζήθρα μας. Επίσης μπορούμε να κάνουμε και κουλουράκια με πετιμέζι. Έχουμε χαρουπόμελο κουλουράκια, αλλά μπορούμε να τα κάνουμε και με τούτο. Μάλιστα. Εξίσου ωραίο. Και στις σαλάτες μας. Ένα dressing για τις σαλάτες μας είναι φανταστικό. Ωραία. Εν πολλές οι χρήσεις, διατηρείται εκτός ψυγείου για αρκετόν καιρό. Χρόνο και 2 χρόνια. Σε σκοτεινό και δροσερό μέρος. Δεν θέλει ψυγείο, έχει πολλές χρήσεις. Όπου θέλουμε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Πάνω από παγωτά, πάνω από κρέμες. Βεβαίως πάνω από παγωτά. Φίλες και φίλοι, έχω φάει πολλά γλυκά σήμερα. Έχουμε φάει μαρμελάδα από φραγκόσικα, μαρμελάδα από ντομάτα. Τώρα θα φάμε και πετιμέζι από φραγκόσικα. Δεν θα φάω και τις δύο φετούλες. Θα φάω τη μία εγώ και την άλλη η Ελίζα. Το πετιμέζι δεν παίζεται. Δεν παίζεται. Φανταστικό, πολύ Άμα ωραίο. το φτιάξετε θα ξαναμιλήσουμε. Σε υγεία σας φίλοι και φίλες. Ωραίο να. Είναι μέλι. Είδες τι ωραίο που στέκει πάνω στο Πράγματι είναι μέλι. κοφρέτα. Χωρίς ζάχαρη. Τα υλικά μας, φίλοι μου, είναι φραγκόσικα Και μόνο. και μόνο και λίγο νεράκι. Τίποτε άλλο. Ούτε ζαχαρίτσα ούτε τίποτε. Είναι μια πανεύκολη συνταγή. Τα καθάρισε ο Μιχάλης. Θα προσπαθήσω να τα λιώσω. Λιώνουμε λοιπόν τα φραγκόσικα. Δεν ξέρω αν είναι να λιώσουν και τέλεια. Απλώς Ναι, για να μπορέσω να βάλω και άλλα μέσα. Λιώνοντας τα θα βγάλουν τα ζουμιά τους. Ακριβώς. Στην κατσαρόλα μας έχουμε μόνο λιωμένα φραγκόσικα. Θα τα βάλουμε στη φωτιά. Η Λίζα θέλει να τους βάλει και ένα ποτήρι νεράκι. Άχτω και ένα ποτήρι νεράκι. Αυτά είναι τα υλικά μας, φίλες Μόνο. μου. Μόνο. Και από αυτά θα πάρουμε πετιμέζι. Θα φτιάξουμε πετιμέζι. Ανάβεις λοιπόν τη φωτιά. Το βάζω στη δυνατή στην αρχή. Ναι. Και θα προσέχουμε, φίλες μου, να είμαστε κοντά. Μόλις δούμε και αφρίσει, θα το χαμηλώσουμε. Και αν δεν προλαβαίνουμε θα το απομακρύνουμε από τη φλόγα. Ακριβώς, διότι θα μας ξεχυλήσει και θα έχουμε περιπέτειες. Τα γλυκά, οι μαρμελάδες μας θέλουν από πάνω. Τώρα θα το αφήσω, φίλες μου, να βράσει για 1 ώρα και 1/4 με το κάλυμμα του. Αλλά θα το παρακολουθούμε. Πώς θα δούμε να αναφρίσει. Είμαστε κοντά, Μιχάλη, τώρα θα είναι έτσι. Θα το κλείσουμε Εντάξει. και θα είμαστε κοντά, δεν θα φύγουμε. Θέλει από την αρχή να είναι κλειστό. Άρα μόλις το νιώσεις και κινείται, Αμέσως θα επιβλέπουμε και θα χαμηλώσουμε τη φλόγα. Τώρα έχουμε το στη δυνατή, αλλά δεν θα το αφήσουμε μέχρι το τέλος στη δυνατή. Θα φέρουμε και το άλλο. ακόμη μια κατσαρόλα. Βράζουν 2 δηλαδή. Ναι. Αλλά μόλις κοχλάσουν είναι επικίνδυνα να μας ξεχυλήσουν, α. Ναι, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Ωραία. Και εδώ. Άντε, θα πάμε να βάλουμε τη μαρμελάδα του φραγκόσικου. Έτοιμη και η μαρμελάδα, φίλες μου, από φραγκόσικο, δέστε. Δε τι ωραία, Μιχάλη. Είναι μέλι. Είναι όπως το μέλι, απίθανη. Φίλες μου, όπως δείχνω τη συνταγή να την κάνετε και θα την πετύχετε. Δε τι ωραία. Μάλιστα. Ωραία. Χαμήλωσες τη φλογαλίτσα. Ναι, μόλις άφρισε, άρχισε και κοχλάζε. Χαμηλώνουμε τη φλόγα, το βάλω στο μέτριο προς χαμηλόν και το κλείνω με το πόμα μου, με το καπάκι. Και αφήνεις το να βράσει. Ναι. Φίλες και φίλοι μου, Μετά από 1 ώρα και 1/4 ναι, έχει σβήσει την εστία. έχουμε σβήσει την εστία, έχουμε και τις 2 κατσαρόλες, αλλά θέλω, φίλες μου, να προσέξετε όταν κοχλάσει να το χαμηλώσετε στο 2,
πολύ χαμηλή φωτιά και να το αφήσετε την ώρα που χρειάζεται 1 και 4 να βράζει. Για να μην σας ξεχυλήσει. Έχει κίνδυνο αν αφήσετε δυνατή φωτιά να σας ξεχυλήσει και πιο... Να γεμίσει το σπίτι. Ακριβώς. Όχι μόνο Και η πού τα αιστεία. μαζεύετε. Ωραία. Οπότε τώρα θα τα αφήσουμε εδώ αρκετές 12 ώρες. ώρες, θα τα αφήσω περίπου 12 ώρες και μετά θα δείτε τη συνέχεια Πώς θα προχωρήσουμε να κάνουμε το με με τη τη μέση. μέση. Και ετοιμαζόμαστε για μαρμελάδα. Τι μαρμελάδα? Τι μαρμελάδα? Ντομάτας. Ντομάτα. Είναι εξαιρετική, με τα τυριά είναι το κάτι άλλο. Τώρα Και- έχει ωραίες όριμες. Φίλοι μου, δεν ξέρω, μου φέρνουν φίλοι ντομάτες, τι να σας πω, διάφορα φρούτα και λαχανικά. Και έτσι θέλω να τα αξιοποιήσω όπως τα αξιοποιούν και να σας τα δείξω σε εσάς. Έχουν περάσει 12 ώρες 12 ώρες είναι αρκετές. και τώρα Θα Το σουρώσουμε? Θα το σουρώσουμε, θα πάρουμε το ζουμί το καθαρό και θα το βάλουμε στη φωτιά. Ωραία. Α, σε βοηθήσω εγώ, να το βάλω εγώ. Ναι, ναι. Α, Έλα. επειδή πιτσικλούσε, Άντε, φίλε. αλλάξαμε τακτική. Όσο πιο απαλά γιατί πιτσικλά, να το πιέσουμε έτσι να πάρουμε το ζουμί από κάτω. Σιγά σιγά. Τρέχει το ζουμί από κάτω. Όσο το πιέσω, Βάζει. το περιστρέφω και σφίγγει η κουρούκλα, οι ποστιλές, το τουρπάνι. Και συνεχίζουμε. Το βάζαμε σε πιεστήριο, θα παίρναμε και άλλο ζουμί, αλλά θα σταματήσουμε εδώ. Πήραμε αρκετό. Βάλουμε την επόμενη. Ναι, και να τρέξει ακόμα λίγο και βλέπουμε. Οκ. Εν τω μεταξύ έχουμε αρκετό ζουμί εδώ, το οποίο θα πάρουμε. Ας το δάμε και τούτο θα το πάρουμε. Ωραία. Οκ. Σιγά σιγά περνάμε όλο το υλικό από τουρπάνι, το πιέζουμε έτσι, θα πάρουμε το ζουμί και θα δείτε τη συνέχεια πώς θα κάνουμε το πετιμέζι από φραγκόσικα. Τελειώσαμε φίλοι και φίλες στο στάδιο αυτόν, έχουμε πάρει όλον το χυμό, θα μετρήσουμε το χυμό μας για να δούμε μετά πόσο πετιμέζι θα βγει. κάνουμε. Φίλοι μας, έχουμε γεμίσει τη μία κατσαρόλα με 4 λίτρα χυμών. Εδώ, όπως βλέπετε, έχει φτάσει στο 4 λίτρα αυτή η κατσαρόλα, είναι γεμάτη. Θα πάει στη φωτιά. Επίσης έχουμε ακόμη εδώ χυμών, το οποίο θα βάλουμε σε άλλη κατσαρόλα προς το παρόν. Και όταν κατέβει κάτω η στάθμη, θα τα ενώσουμε σε μία κατσαρόλα. Πάει σε δυνατή φωτιά, να αρχίσει να βράζει. Και πάμε να ετοιμάσουμε και την άλλη κατσαρόλα. Και 3 λίτρα φίλοι και φίλες σε αυτήν την κατσαρόλα θα πάει και αυτό στη φωτιά. Πάει λοιπόν. Σε δυνατή φωτιά και ποδά. Σιγά σιγά θα εξατμίζει το νερό και ο χυμός μας θα μειώνεται. Βάλαμε και τις 2 κατσαρόλες στην ίδια αιστεία για να ελέγχουμε καλύτερα την κατάσταση. Βλέπω να δημιουργείται αφρός. Καθαρίζω τον Παίρνουμε αφρό. τον αφρό. Ναι. Αφήνουμε το προς το παρόν στη δυνατή τη φωτιά. Έτσι από εκεί έχει λίγο. Ω, πάμε για πρόσεχε. Σήκω του. Έλα. Φύγει. Φαντάσου να μένετε στον ίδιο μέρος. Θα μιλώ στη φλόγα. Είμαστε καλά. Και τούτη είναι χαμηλός όμως. Τούτη δεν είναι και πολλά δυνατή. Όχι, έτσι. είναι θέλει χαμηλή. Μια χαρά. Ευτυχώς που τα έχουμε. Πέρατε στην ίδια αιστεία. Ναι, αφού πρέπει να είσαι σβέρτος δάμε. Να είσαι σαν τα ανακλαστικά. Αρχίσαμε με το δυνατόν, αλλά τούτες οι δουλειές πρέπει να είσαι από πάνω τους. Δεν πρέπει να αφήσεις. Εντάξει, Είναι πολλές φορές που το τονίζω το πράγμα. Μαζεύουμε λοιπόν τον αφρό που δημιουργείται. Ούτε ζάχαρη βάζουμε, τίποτα, απολύτως. Μόνο φυσικός χυμός φραγκόσικου. Μόλις το δείτε και να σηκωστεί, φίλες μου, χαμηλώστε Τη φλόγα. τη φλόγα φλόγα. ή απομακρύνετε το Για λίγο. για λίγο και συνεχίστε. Συνεχίζουμε το πράσιμο. Κάτω τον άλλη κατσαρόλα.
ταγγίσαμε όλον το χυμό σε μία κατσαρόλα και συνεχίζουμε το βράσιμο. Τα 7 λίτρα χυμός έχουν μείνει σχεδόν μόνο 2. Έχουμε χαμηλώσει τη φλόγα στο μέτριο και συνεχίζουμε με μία κατσαρόλα. Το έχουμε γευτεί, φίλοι και φίλες, πραγματικά είναι μελούδι. Συνεχίζουμε να αφαιρούμε όσον αυτό δημιουργείται. Είμαστε προς το τέλος. Η θερμοκρασία του έφτασε στους 102 βαθμούς Κελσίου. Πλησιάζουμε στο τέλος. 102. Θα το σβήσουμε, να δούμε και τη ρευστότητα του και αν θέλει το βράζουμε ακόμα λίγο. Ακριβώς. Ωραία, σβήνω τη φλόγα. Έσβησα τη φλόγα. Και κρύανε τέλεια, αλλά φύγαμε το για καμιά ώρα. Θέλει ακόμα λίγο. Μας. Αφήσαμε το μία ώρα να ηρεμήσει, αλλά θα το βάλουμε ακόμα λίγο. Μάλιστα. Πρέπει να γίνει πιο παχύρευστο. Ναι. Όχι και πολλά, για να μπορούμε να το βάλουμε και στα μπουκάλες μας. Ωραία. Ανάβουμε λοιπόν τη φλόγα. Ανάψαμε πάλι τη φλόγα, να βράσει ακόμα μερικά λεπτά. Έβρασε προηγουμένως για 2,5 ώρες. Περίπου, ναι. Τα 7 λίτρα χυμού από φραγκόσικα έχουν μείνει αυτό μόνο που βλέπετε. Υπολογίζω ότι είναι περίπου 2 λίτρα μόνο. Θα συνεχίσουμε το βράσιμο για να γίνει ακόμα πιο παχύρευστο το πετιμέζι μας. Πρέπει να γίνει πιο παχύρευστο. Πρέπει να χάσει ακόμα περισσότερο νερό. Έπιασε γρήγορα 102. Να μου ξεσυλίσει. Λεπτό να το χαμηλώσω. Χαμηλώσει τη φλόγα να ψεσβήσει. Έλα, το χαμηλώσω στην πολλά. Σε αυτή τη φάση για να μην μας ξεχυλίσει. Έχουμε 103 και κάτι. Πλησιάζουμε στο τέλος. 103,5, 103,6 επέρασε, άρα είναι οκ. Οκ, σβήνουμε. Σβήσει τη φλόγα. Είναι ζεστό τώρα, μόλις έχουμε σβήσει τη φλόγα. Μπορεί να κρυώσει, να πιο Όταν κρυώσει θα χάσει ακόμα λίγο νερό τώρα ώσπου να κρυώσει και θα είναι μια χαρά. Φίλες μου, πήρα λίγο και βάλα το σε το ποτηράκι και βάλα το μέσα στην κατάψυξη για 1-2 λεπτά. Και δέστε τι ωραίο, για να μην δέτω, τι ωραίο, έτω. Και πρέπει να βάφει το κουτάλι μας, να πέφτει, αλλά να μένει πάνω στο κουτάλι μας τούτον το καραμελέ χρώμα. Μάλιστα. Είναι τελειωμένο, Μιχάλη, είναι μια χαρά. Okay. Τούτον είναι το μελούδι. Ωραία. Είναι όπως το σιρόπι. Ναι. Το δεμένο σιρόπι. Και αφήνει το καραμελέ χρώμα πάνω στο κουτάλι μας. Ωραία, εντάξει, τελειώσαμε. Ωραία, μένει να μπει στα βάζα. Ναι. Θα περιμένουμε να κρυώσει λίγο. Ναι, πολλά ζεστόν τώρα. Ωραία. Φίλοι και φίλες, ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να βάλουμε το πετιμέζι στην μπουκάλα. Μας πήρε μερικές ώρες εμάς, η χρόνη όμως είναι σχετική. Σημασία έχει να γίνει σαν σιρόπι. Είναι σιρόπι. Είχαμε 7 λίτρα χυμών από φραγκόσικα και θα πάρουμε 1 λίτρο πετιμέζι. Βρείτε φραγκόσικα και φτιάξτε κι εσείς πετιμέζι από φραγκόσικα όπως σας δείχνουμε. Απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.